Μόνο η λέξη θρίαμβος ταιριάζει σε αυτό που πέτυχε στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Στίβου σκηταλοδρομία 4x400 μέτρα της Ολυμπιάδας στο Βόλο. Η τετράδα των Κώστα Κουτράκου, Αλέξανδρου Σκούρτη, Ηλία Αργύρη και Ιωσήφ Ορφανόπουλου, προπονητές η Κώστας Λεβιδιώτης, Δίνα Μπορνιβέλη και Δημήτρης Ορφανόπουλος, τερμάτισαν με 3-16-0-6. Η επίδοσή τους αποτέλεσε ασφαλώς νέο ρεκόρ συλλόγου και νέο ρεκόρ αχαΐας όλων των εποχών στα 4x400 μέτρα. Και μάλιστα από έναν έφηβο, το Σκούρτη, δύο νέους, Αργύρη και Ορφανόπουλο, και μόνο έναν άντρα, τον Κουτράκο. Το χρυσό μετάλλιο κατέκτησε η Ολυμπιάδα και στα 4x400 μέτρα νέων που διεξήχθη στις Σέρρες με τρομερή επίδοση 3-16-41. Οι εντυπωσιακοί Βαγγέλης Καγκελάρης, Αλέξανδρος Σκούρτης, Ηλίας Αργύρης, Ιωσήφ Ορφανόπουλος πέτυχαν νέο ρεκόρ αχαΐας νέων στα 4x400 μέτρα, καθώς κατέριψαν ένα στοιχειωμένο ρεκόρ που κρατούσε η Παναχαϊκή από το 1987.